Ποια είμαι εγώ που πηγαίνω, ποιο μυστικό φυλαγμένο πρέπει να βρω και να σωθώ. Ποια είμαι εγώ, πες μου αλήθεια, δεν κυνηγώ παραμύθια και προσπαθώ να λυτρωθώ. Πόσο θέλει ένα παιδί μέχρι να γεννηθεί, ας μείνουμε μαζί. Μητέρα σου δεν τη γνώρισα απλώς, κορίτσι μου. Την αγαπούσα μέσα από την ψυχή μου. Ήταν υπέροχος άνθρωπος, γλυκός, ένας άγγελος ήταν. Αγάπη μου, αν μετάνιωσες, έχεις κάθε δικαίωμα να κάνεις πίσω. Κανείς δεν θα σε κατηγορήσει γι' αυτό. Μαμά, η απόφαση μου δεν αλλάζει. Και όλα θα πάνε καλά, θα τα δεις. Δεν καταλαβαίνω πώς έφτασες σε μένα, γιατί τώρα τι έγινε. Η τηλεόραση. Όταν είδα το ρεπορτάζ σου και τις φωτογραφίες σου, όταν ήσουν μικρή. Ναι, τότε ήμουν αβρέφος. Πώς με αναγνώρισες? Μα δεν σε αναγνώρισα εσένα, παιδί μου. Τον πατέρα σου αναγνώρισα. Αυτός είναι. Συγγνώμη, δεν φανταζόμουν ότι δεν ήξερες τίποτα για τον πατέρα σου, μωρό μου. Πέρασα και από το γραφείο της Ντορέτας. Είναι άδειο, έχει και αυτή άδεια σήμερα. Επαόριστο. Δηλαδή? Πήρε άδεια άνευ αποδοχών και φύγει για την Αθήνα. Σου θύμιζε το μωρό, ε? Πάει πια κι αυτή η ιστορία, Άννα μου. Καιρός να την αφήσεις πίσω σου. Αυτή η συμφωνία θα κάνει πολύ δυστυχισμένη τη μάνα μου, ρε Κρίστη. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να την αποφύγουμε. Γιατί μου έκρυψες τόσο καιρό ότι είσαι ο πατέρας μου? Ήμουν σίγουρος ότι κάποια στιγμή θα έρθω αντιμέτωπος με τα λάθη μου. Μη μου το παίζεις θύμα εμένα, δεν πρόκειται να σε λυπηθώ. Το μόνο που θέλω από σένα είναι απαντήσεις. Απαντήσεις, γι' αυτό δώστες μου τώρα να τελειώνουμε. Είναι η τελευταία φορά που με βλέπεις μπροστά σου. Είναι το τελευταίο μας ξεκαθάρισμα. Μάνο! Ένα γιατρό! Συνεχίζεις τα ψέματα. Γιατί η Έλενα εμφανίστηκε. Και το ξέρεις. Γύρισε μετά από 5 χρόνια, απαιτώντας να πάρει το παιδί της πίσω. Γιατί εξαφανίστηκε. Τι της κάνατε? Το αίμα προκλήθηκε από τον ισοφάγο. Είναι επικίνδυνο. Είναι η συνέπεια της κύρωσης σε τόσο προχωρημένο στάδιο. Ένδειξη ότι τα όργανα καταραίουν. Ευτυχώς, λες, ευτυχώς που προγραμματίσαμε τη μεταμόσχευση για αύριο. Γιατί αλλιώς, άστο. Μέχρι να τελειώσει αυτή η ιστορία θα μου φύγει η ψυχή. Πρέπει να είμαστε συνέχεια από πάνω του. Αν έχουμε κι άλλη χειροτέρευση, θα πρέπει η Έλσα να μπει πιο νωρίς στο νοσοκομείο. Πού είναι τώρα? Έπρεπε να πάει κάπου. Να την πάρεις τηλέφωνο. Να την πάρεις τηλέφωνο να έρθει. Θέλω να είμαστε έτοιμοι. Δεν είχα ιδέα για την επιστροφή της Έλενας. Τυχαία το έμαθα. Στορκίζομαι. Τι έμαθες? Ότι ξαναγύρισε. Ούτε με είδε όμως, ούτε καν με αναζήτησε. Πώς είναι δυνατόν? Ήρθε για να πάρει πίσω το παιδί της και εξαφανίστηκε σαν τον κλέφτη. Ποιον είδε, με ποιον μίλησε? Με την Εύα. Η Εύα της μίλησε μόνο. Και τι έγινε ανάμεσά τους? Κάτι έγινε, δεν μπορεί. Μίλα μου. Πες μου, πώς η Εύα την έκανε να φύγει? Ποιον έκανε να φύγει? Καλόστινα. Πάνω στην ώρα ήρθες. Μόλις ρωτούσα τον πατέρα μου,
τον πραγματικό μου πατέρα. Πώς έπεισε στη μάνα μου να φύγει όταν ήρθε να με πάρει πίσω. Η Δάφνη τα έμαθε όλα και θέλει εξηγήσεις. Λυπάμαι πολύ. Θα πρέπει να έχεις αναστατωθεί. Καλύτερα να σας αφήσω να τα πείτε οι δυο σας. Πατέρας και κόρη. Με τον Πέτρο τα είπαμε. Δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Και όπως του εξήγησα, δεν πρόκειται να ξαναμιλήσουμε. Θέλω να μιλήσουμε και οι δυο μας, μόνες μας. Μας αφήνεις λίγο, σε παρακαλώ. Φωτεινή, ακούσέ με πολύ προσεκτικά. Έμαθα κάποια πράγματα που έχουν σχέση με το παρελθόν σου και θέλω να σε ρωτήσω για ένα πρόσωπο. Σου είχα δείξει και παλιότερα μια φωτογραφία και αναστατώθηκες πολύ που την είδες. Θα τη δείξω ξανά. Μη φοβηθείς. Δεν είναι τίποτα. Μια φωτογραφία είναι μόνο. Αλλά προσπάθησε να τη θυμηθείς και να μου δώσεις απαντήσεις. Ναι. Σε είχα ρωτήσει και τότε και μου είχες πει ότι τη θυμάσαι και ότι σε τρομάζει, αλλά γιατί. Γιατί. Γιατί σε φοβίζει αυτή η γυναίκα. Σ' αγαπάω πιο πολύ και από τη ζωή μου. Το μόνο πράγμα που δεν θα ήθελα ήταν να σε πληγώσω. Το έκανες όμως. Όπως και στη μάνα μου. Τελικά η αγάπη σου δεν μπορεί να προστατεύσει κανέναν. Ξέρεις γιατί. Γιατί είναι λίγη. Όπως και εσύ. Πες ό,τι θέλεις. Όποια απόφαση και να πάρεις, θα τα δεχτώ. Αλλά αυτό που νιώθω για σένα, κανείς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει. Ούτε καν εσύ. Και τώρα η σειρά σου. Ξέρω ότι η μητέρα μου γύρισε 5 χρόνια μετά. Και εξαφανίστηκε μυστηριωδώς. Για πάντα αυτή τη φορά. Ναι, έτσι έγινε. Εξαφανίστηκε. Θέλω να μάθω ποιος ήταν ο δικός σου ρόλος σε αυτή την ιστορία. Είμαι σίγουρη ότι κάτι έγινε ανάμεσά σας. Γι' αυτό έχασα τα ίχνη της. Λέγε, τι έγινε. Τι της έκανες. Και έφυγε. Τι της είπες, Εύα. Το έχω καταλάβει ότι η Εύα ευθύνεται για τις ενέσεις που σου έκανα. Αλλά αναρωτιέμαι γιατί. Τι συνέβη μεταξύ σας και σου φέρθηκε έτσι. Ε, τι έγινε. Ξέρεις κάποιο μυστικό και σε φοβούνται. Πες μου, σε παρακαλώ. Τι έχει γίνει. Τι έκανε στην Εύα. Και θέλει να σε εξαφανίσει. Γιατί θέλει να σου κλείσει το στόμα, γιατί. Τι της έκανε. Καλά. Πες μου κάτι άλλο τότε. Σε επισκέπτεται. Η Εύα. Έρχεται εδώ. Σε βλέπει, σε απειλεί. Ναι. Η Εύα είναι ακόμα εδώ. Όχι, δεν πρόκειται να βγάλω άκρη. Χρειάζομαι κάποιο στοιχείο. Κάτι να πιαστώ και να εντοπίσω το φάκελο που ψάχνω. Thank you.
Ναι. Γεια σου, Νονά. Από ό,τι φαίνεται δεν ξεμπλέκεις εύκολα από μένα. Μην το λες αυτό, αγόρι μου. Εγώ πάντα χαίρομαι που σ' ακούω. Τι είναι, τι θέλεις? Τα έχω βρει μπαστούνια και χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Να σου πω, θυμάσαι μήπως ποια χρονολογία και ποιο μήνα σου είχε μιλήσει η μητέρα μου για εκείνη τη γυναίκα? Κοίτα να δεις τη χρονολογία, ναι, τη θυμάμαι. Ήτανε, αν δεν απατώ, με το 1992. Κάπου εκεί, λίγους μήνες πριν το θάνατο της μητέρας σου. Όσο για το μήνα, Αντρέα μου, δεν είμαι σίγουρη. Όχι, δεν τον θυμάμαι. Εντάξει, δεν πειράζει. Σε ευχαριστώ. Ακόμα και αυτό μπορεί να είναι αρκετό. Τι θέλεις τώρα, αγόρι μου? Τι είναι αυτό που ψάχνεις? Τι σκαλίζεις? Είναι μια υπόθεση που, αν δεν τη βρω, δεν θα ησυχάσω. Τα μάτια σου 14, αγόρι μου. Μην το μάθει ο πατέρας σου, γιατί... Μην ανησυχείς. Ο Αχιλλέας ό,τι κακό έκανε, το έκανε. Δεν κινδυνεύουμε πια από αυτόν. Ναι, καλά. Μην είσαι τόσο σίγουρος. Ο Αχιλλέας πάντα θα είναι επικίνδυνος. Το έσκασε για να γλιτώσει από τη φυλακή, δεν πρόκειται να ξαναγυρίσει. Τότε τι ψάχνεις? Τι προσπαθείς να πετύχεις, βρε Ανδρέα μου? Πρέπει να φτιάξω, να διορθώσω λίγο το κακό που προκάλεσε. Το οφείλω στους ανθρώπους που εξόντωσε και κυρίως τη μητέρα μου. Σε ευχαριστώ και πάλι. Να προσέχεις, ψυχούλα μου. Γεια σου, αγόρι μου. Yeah. Λοιπόν, πρέπει να βρω τους φακέλους του 92. Τι κάνεις εκεί πέρα? Είμαι από το παρελθόν από Gossip News. Τι, εδώ μένεις τώρα? Γύρισες στο πατρικό σου? Ήρθα να δω τη μητέρα μου. Τι, χώρισες από το τρέντο? Σταμάτα! Καμία σχέση! Τι έχεις να πεις για το δημοσίευμα? Δεν έχω να σχολιάσω τίποτα, σε με ήσυχη. Ποιο δημοσίευμα? Τι σημαίνει αυτό? Είσαστε σίγουροι ότι δεν υπάρχει κανένα τηλέφωνο καταχωρημένο σε αυτά τα ονόματα? Ωραία. Τότε θέλω να με συνδέσετε με το υποκατάστημα της Κυπριακής Πίστης στα Βρυλίσια, παρακαλώ. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Θέλω να μιλήσω με τον κύριο Θεόφιλο Βούλγαρη. Αμπουσιάζει σήμερα, δεν είναι εδώ. Σας παρακαλώ, μπορείτε να μου δώσετε το τηλέφωνο του σπιτιού του? Είμαι φίλη του από Κύπρο. Είναι πήγο να του μιλήσω. Όλη μέρα τον παίρνω στο κινητό, αλλά το έχει κλειστό. Αυτά είναι προσωπικά δεδομένα. Δεν μπορώ να σας βοηθήσω. Ξανακαλέστε αύριο που θα είναι εδώ. Εντάξει, θα ξανακαλέσω. Αν θυμάμαι καλά, και το σπίτι του είναι στα Βρυλίσια, έτσι δεν είναι? Δεν γνωρίζω. Λυπάμαι. Εντάξει, ευχαριστώ. Δεν μπορεί. Κάποιος τρόπος υπάρχει να σας εντοπίσω. Θα σας ανακαλύψω ο κόσμος να χαλάσει. Σίγουρα θες να φας κάτι? Δεν κάνει. Αύριο είναι η επέμβαση. Γι' αυτό θα ήθελα να σε παρακαλέσω. Μην έρθεις. Θα είναι πιο απλό για όλους. Αγάπη μου, δεν γίνεται να είσαι στο χειρουργείο και εγώ να λείπω. Παπά, σε παρακαλώ. Θα σε πάρω μόλις συνέλθω από την άρκωση. Στο υπόσχομαι. Η μάνα σου το ζήτησε αυτό? Όχι, εγώ. Αρκετή αγωνία θα έχω. Μη μου φορτώσεις κι άλλη. Γι' αυτό δεν ήθελα να το κάνεις. Φοβάσαι, το βλέπω στα μάτια σου. Κανονικά πρέπει να σου πάρω τηλέφωνο, το ακυρώσω. Όχι, παπά. Δεν αγχώνομαι για μένα, για το μάνα αγχώνομαι. Θέλω να πάνε όλα καλά. Και γιατί βλέπω ότι εσύ δεν μπορείς να το διαχειριστείς και θα είσαι τσιτωμένος, εγώ πρέπει να είμαι ήρεμη. Θα το νιώθω αυτό, σε παρακαλώ. Τόσο πολύ σε μάγεψε αυτός ο Μάνος. Εντάξει, δεν θες να είμαι εκεί, δεν θα είμαι. Σε ευχαριστώ. Και γι' αυτό και για τη συγκατάθεσή σου. Η μαμά μου είπε τι συμφωνήσατε για να δεχτείς. Αυτό είναι μεταξύ της Μαρίνας και μένα. Απλά προσπαθώ να σε καταλάβω. Η Μαρίνα δεν θα γίνει ποτέ ξανά γυναίκα σου. Και σου αξίζει κάτι καλύτερο. Δεν το πιστεύω αυτό που κάνεις. Τόσο πολύ σε μάγευσε ο Ραζής που δεν σε νοιάζει να δεις την οικογένεια σου ξανά ενωμένη. Μα τι φαντάζεσαι? Ότι θα πατήσουμε ένα κουμπί και θα γίνουμε ξανά οικογένεια?
Νυχτοπερπατήματα γνωστής τραγουδίστριας. Η ανερχόμενη τραγουδίστρια Κρίστη Κωνσταντίνου βρέθηκε να διασκεδάζει με αγνώστων στοιχείων νεαρό. Οι δυο τους πέρασαν τη βραδιά σε γνωστό μπαρ και από τον τρόπο που συμπεριφέρονταν έδειχναν να έχουν έρθει πολύ κοντά. Παράλληλα, φουντώνουν οι φήμες πως υπάρχουν σύννεφα στο γάμο της με τον γνωστό μουσικό παραγωγό Τζόνι Τρέντον. Ναι. Έλα, Κριστή. Υπάρχει ένα δημοσίευμα που αναφέρει ότι χωρίσατε μαζί με τον σύζυγό σου, τον Τζόνι. Το διαψεύδετε, δεν το παληθεύετε. Δεν θα διαψεύσω και δεν θα επιβεβαιώσω τίποτα. Δηλαδή όλα καλά με το γάμο σας, γιατί η φωτογραφία άλλα λέει. Αυτό δεν αφορά κανέναν. Και για να σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Το CD σας πότε θα βγει? Δεν θα βγει. Με τη μουσική τελειώσαμε. Όλα τέλειωσαν. Όλα. Με τη Μαρίνα είπαμε να κάνουμε μια σοβαρή προσπάθεια να πετύχει ο γάμος μας. Και εσύ, αντί να μας στηρίξεις, είσαι απέναντι μας. Και εμένα μου λείπει η οικογένειά μας. Αλλά δεν παραμυθιάζομαι. Η Μαρίνα δεν θέλει να είναι μαζί σου. Γιατί επιμένεις να διατηρείς μια ψεύτικη εικόνα? Ήρθες παραμονή της επέμβασης να με φορτώσεις. Τι θες να μου πεις? Πως η Μαρίνα με κοροϊδεύει? Μου σερβίρει ό,τι θέλω να ακούσω? Όχι. Θα γίνει αυτό που συμφωνήσατε. Απλά να ξέρεις ότι με αυτό που ζητάς θα είμαστε και οι τρεις δυστυχισμένοι. Θα ζούμε μέσα στην ένταση και το ψέμα. Αλλά αν αυτό θες, θα το έχεις. Σκέψου το καλά όμως. Μου λείπει η οικογένεια μου. Σας θέλω κοντά μου. Έτσι θα μας κερδίσεις. Αν συμφωνούσες να γίνει μεταμόσχευση χωρίς αντάλλαγμα, μπορεί να έχεις πετύχει περισσότερα. Η αγάπη, ξέρεις, δεν εκβιάζεται. Θα σε πάρω αύριο μετά την επέμβαση. Ήμουν σίγουρη ότι θα τους εντυπωσιάσεις, αφού το έχεις. Καλά, κάτσε να δούμε πρώτα. Τι να δούμε? Είναι ολοφάνερο. Μια νέα καριέρα αρχίζει για σένα, μωρό μου. Μωράκι μου, ας χαλαρώσουμε λίγο. Ούτως ή άλλως ο πατέρας το κανόνισε όλα. Ακόμα και την υποδοχή που μου έκαναν. Εγώ ξέρω πολύ καλά τι είδα εκεί μέσα. Όλοι κρέμονταν από το στόμα σου. Και αυτό δεν είναι δουλειά του πατέρα μου, αλλά δική σου. Τι θες στην τηλεόραση τώρα? Σε λίγο θα αρχίσουν οι ειδήσεις. Σίγουρα θα δείξουν το ρεπορτάζ από τη συγκέντρωση νεολαίας του κόμματος. Θέλω να δω αν θα δείξουν την ομιλία σου. Θα σε καμαρώσω ξανά. Τι τρέχει με την ανερχόμενη τραγουδίστρια Κρίστη Κωνσταντίνου και τον μουσικό παραγωγό Τζόνι Τρέντον? Ισχύουν οι φήμες που τους θέλουν να αντιμετωπίζουν προβλήματα στο γάμο τους? Έτσι φαίνεται. Υπάρχει ένα δημοσίευμα που δείχνει την νεαρή τραγουδίστρια σε πολύ τρυφερές περιπτώσεις με κάποιο νεαρό. Μάλιστα, τι να πω. Ακόμη δεν παντρεύτηκαν καλά-καλά και ήδη αντιμετωπίζω σύννεφα στο γάμο τους. Πάντως οι φήμες λένε για διαζύγιο και γάμο εξπρές. Πράγματι, τώρα στο break που την πήραμε τηλέφωνο και τη ρωτήσαμε αν επιβεβαιώνει η άδεια, αν ψεύδει την είδηση, η ίδια δεν θέλησε να απαντήσει. Όμως βγάλαμε είδηση, την ρωτήσαμε πότε θα κυκλοφορήσει το CD της και η ίδια με εκνευρισμένο ύφος είπε ποτέ. Και να σας θυμίσω ότι η παραγωγός έτσι για το CD της και όλη τη μουσική καριέρα της ήταν ο άντρας της, που φαίνεται μάλλον ότι δεν τα πηγαίνουν και τόσο καλά. Κρίμα να το κάνει αυτός ο Τζόνι. Δεν του αξίζει. Τελικά κάποιοι άνθρωποι δεν ξέρουν να κρατούν τους όρκους τους. Ίσως γιατί αναγκάστηκαν να δώσουν όρκους που δεν τους πιστεύουν. Ίσως γιατί κάποιος τους πίεσε. Φταίω εγώ δηλαδή? Φταίω εγώ που η Κρίστη είναι χήμα και πάει με τον έναν και τον άλλον? Φταίω εγώ που την πήραν χαμπάρι, ε? Δεν μας αφορά αυτό το ζήτημα πια. Ούτε η ζωή της. Πάω να αλλάξω. Γίνεται. Τι στο διάλογο κάνει ο Τζόνι? Πώς το ανεχώσουν αυτό? Πώς έμενες με έναν άντρα που ήξερες ότι αγαπάει άλλη γυναίκα? Γιατί τον αγαπούσα.
πέρα από οτιδήποτε άλλο. Και παρόλο που πληγώθηκα από την απληστία του, ήξερα ότι η σχέση του με την Έλενα δεν ήταν σοβαρή. Ήταν μια περιπέτεια χωρίς μεγάλη σημασία για τον Πέτρο. Ναι, αλλά ο ίδιος ισχυρίζεται το αντίθετο. Οι πράξεις του όμως αποδεικνύουν ότι αυτά που μας ένωναν ήταν πιο δυνατά. Κι εγώ πάλεψα για να κρατήσω την οικογένειά μου. Τον συγχώρεσα για να προστατεύσω το γάμο μου. Καταδίκασες όμως εμένα. Μεγάλωσα χωρίς τη μητέρα μου, Εύα. Δάφνη, η Έλενα σε άφησε σε μας. Κι εγώ δέχτηκα να σε μεγαλώσω σαν παιδί μου για χάρη του Πέτρου. Βέβαια, στην πορεία σε αγάπησα σαν παιδί μου. Αυτή είναι η αλήθεια. Λυπάμαι για όλα όσα έγιναν, όμως δεν μπορείς να με κατηγορήσεις που πάλεψα να κρατήσω το γάμο μου και την οικογένειά μου. Όχι, όχι, πίστεψέ με, δεν σε κατηγορώ. Γι' αυτό κατηγορώ μόνο τον Πέτρο. Απλά ξέρεις κάτι, τόση ώρα συζητάμε και μου λες πράγματα που δεν με ενδιαφέρουν. Εκείνο που έχει σημασία για μένα είναι άλλο. Τι έγινε όταν εμφανίστηκε η μητέρα μου? Εσύ την είδες, έτσι δεν είναι? Γεια σας. Γεια σας. Ψάχνω την Ντορέτα Βούλγαρη. Μήπως ξέρετε τη διεύθυνσή της στην Αθήνα? Πρέπει να τη βρω. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Όχι, δεν είχαμε ποτέ παρεδώσει. Λυπάμαι. Σας ευχαριστώ. Συγγνώμη για την ενόχληση. Μήπως ξέρετε τη διεύθυνση της Ντορέτα στην Αθήνα? Πρέπει οπωσδήποτε να τους βρω. Δεν έχω ιδέα αν πού πήγα. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Το παραδέχομαι. Συναντήθηκα με την Έλενα όταν ήσουν 5 χρονών. Ήρθε και μου ζήτησε χρήματα, πολλά χρήματα, για να φύγει από τη ζωή μας. Και της τα έδωσα. Και δεν είπα ποτέ τίποτα στον Πέτρο. Αυτό ζήτησε μόνο χρήματα? Όχι εμένα? Όχι. Και εγώ σοκαρίστηκα, αλλά είναι η αλήθεια. Εγώ άλλα θυμάμαι. Γιατί θυμάμαι, Εύα. Θυμάμαι. Είχα μία ανάμνηση από τη μητέρα μου, μόνο που μέχρι τώρα δεν ήξερα αν είναι όνειρο ή αν είναι αλήθεια. Ναι, αλλά εγώ ξέρω... Της μιλούσε σκληρά. Και εκείνη φώναζε ότι ήθελε πίσω το παιδί της. Τίποτα για λεφτά. Το θυμάμαι. Είχα κρυφτεί, αλλά τα άκουσα όλα. Τότε η μνήμη σου σε απατά, γιατί δεν έγιναν έτσι τα πράγματα. Και τότε πώς έγιναν? Η Έλενα ήρθε και με απείλησε πως αν δεν την πλήρωνα, θα μας έκανε ρεζίλι. Θα τα διέλυε όλα. Γι' αυτό σε ήθελε πίσω, για να πληγώσει τον Πέτρο. Μάλιστα, αναγκάστηκα να πουλήσω ένα σπίτι για να καλύψω το ποσό. Και το έκανα χωρίς δεύτερη σκέψη. Αχ, μπράβο. Ποιο σπίτι πουλήσες? Ένα παλιό του πατέρα μου στη Λάρνακα. Πολύ περίεργο που ο Πέτρος δεν έμαθε τίποτα γι' αυτό. Ολοκληρώ σπίτι πούλησες και δεν το έμαθε κανείς. Τελείωσες την επίσκεψή σου για να ετοιμάσω το φαγητό για τη Φωτεινή? Όχι, σε περίμενα. Θέλω να κάνουμε μια κουβεντούλα. Τι είναι πάλι? Θέλω να σε ρωτήσω κάτι ακόμα για την Εύα. Μου είπες ότι αυτή σε πληρώνει για τη φροντίδα της Φωτεινής. Ναι, τι άλλο θέλεις να μάθεις? Την επισκέπτεται καθόλου? Μένει μόνη μαζί της? Ναι, ήρθε κανένα 2 φορές. Απλά για να δει αν έχει βελτίωση. Τίποτα παραπάνω. Κυρίως στο τηλέφωνο μιλάμε. Κοίτα, στο είπα και την άλλη φορά. Δείχνεις καλός άνθρωπος. Φαίνεται ότι νοιάζεσαι για τη Φωτεινή. Την πονάω. Όμως δεν θέλω να μπλέξω παραπάνω. Και αυτές οι ερωτήσεις με φέρνουν σε δύσκολη θέση. Όχι, όχι, δεν θα μπλέξεις. Το υπόσχομαι. Το μόνο που θέλω είναι να σε παρακαλέσω για κάτι. Την επόμενη φορά που η Εύα θα επισκεφτεί τη Φωτεινή, θέλω να μου στείλεις ένα μήνυμα. Δεν θα το μάθει κανείς. Μπορείς? Σε παρακαλώ, μη μου το ζητάς. Είναι ήδη επικίνδυνο και που σου μιλάω. Μα δεν θα το μάθει κανείς, σου λέω. Ένα απλό μήνυμα. Ξανασκέψου το. Μιλάμε για ένα μήνυμα που μπορεί να βοηθήσει αυτή τη γυναίκα. Σε παρακαλώ. Κοίτα. Ξέρω πως είναι δύσκολο να χωνέψεις αυτά που σου λέω,
αλλά είναι η αλήθεια. Και λυπάμαι που χάλασα την εικόνα που είχες για τη μητέρα σου. Όμως καλύτερα να μην έχεις ψευδαισθήσεις. Μην ανησυχείς για μένα. Έχω συνηθίσει να απογοητεύομαι από τους ανθρώπους που αγαπάω. Βλέπεις, κανείς δεν είναι αυτό που δείχνει. Θα μπορούσε κάλλιστα και η μητέρα μου να είναι τόσο σκάρτη και τόσο παραδόπιστη όσο όλοι οι υπόλοιποι. Δυστυχώς έτσι είναι. Και όσο πιο γρήγορα το πάρεις απόφαση, τόσο το καλύτερο για σένα. Μόνο που εγώ δεν παίρνω τίποτα πια ως δεδομένο. Γι' αυτό και την ιστορία σου θα την ψάξω. Μέχρι τέλους. Α, ναι. Τότε για πες μου, πώς το εξηγείς που η Έλενα δεν ξανάρθε ποτέ, ε? Γιατί δεν σε ζήτησε από τον Πέτρο, αφού σε ήθελε τόσο πολύ? Θα σου πω εγώ γιατί. Γιατί τσέπωσε τα χρήματα που της έδωσα και πήγε και έφτιαξε τη ζωούλα της. Ποιος ξέρει με ποιον και πού. Εύχομαι να έχεις δίκιο. Γιατί αλλιώς θα δεις και εσύ μία άλλη Δάφνη, Εύα. Αν κάνατε κακό στην Έλενα, θα το πληρώσετε πολύ ακριβά. Έστω και καθυστερημένα. Κατάλαβα το ύφος σου. Τα ίδια θα λέμε. Αύριο η Έλισσα θα μπει στο χειρουργείο και εσύ απόψε θα γλεντάς. Αύριο τα ξημερώματα θα είμαι δίπλα της. Απόψε μπορώ να γλεντήσω όσο γουστάρω. Γιατί μου μιλάς έτσι απότομα? Γιατί δεν θέλω να με υπαγορεύεις τι θα κάνω, ρε μαμά. Καλά, ούτε μια κουβέντα δεν μπορώ να σου πω πια. Όχι, δεν μπορείς. Τέρμα οι κουβέντες. Όλοι σας έχετε άποψη για τη ζωή μου εκτός από μένα. Ποιοι όλοι? Ποιους εννοείς? Εγώ δεν είμαι όλοι, είμαι η μάνα σου. Και οι δημοσιογράφοι. Αρχίσαν να ρωτάνε διάφορα για το γάμο με τον Τζόνι. Λες κι όλος ο κόσμος ασχολείται με το τι κάνω εγώ. Ένας λόγος παραπάνω. Έτσι όπως φέρεσαι, κάνεις κακό στην εικόνα σου, δεν το βλέπεις? Όχι, δεν το βλέπω. Και κακώς το είπα. Ακού. Η ιδέα σου να μου βρει διαμέρισμα ήταν σωστή. Μεταξύ μας το πράγμα στράβωσε. Δεν μπορούμε να μείνουμε στο ίδιο σπίτι. Από αύριο θα ξεκινήσω να ψάχνω κι εγώ. Όχι. Δεν θα αφήσω να γίνει αυτό. Υπάρχει κάποιος που μπορεί να μου πει που βρίσκεται η Ντορέτα. Και θα μου το πει ακόμα και με το ζόρι. Δεν έχω βγάλει άκρη ακόμα με το θέμα της Φωτεινής. Τίποτα. Όχι, ακόμα ψάχνω στους φακέλους. Συγγνώμη, αλλά το μυαλό μου είναι αλλού αυτή τη στιγμή. Γιατί, τι έγινε? Αντρέα, εσύ ήξερες ότι ο Πέτρος είναι ο πατέρας μου. Σε παρακαλώ, πες μου την αλήθεια. Τι? Όχι, δεν είχα ιδέα. Στορκίζομαι. Οκ, σε πιστεύω. Από πού και ως πού, τι έγινε? Κι εγώ ακόμη προσπαθώ να το χωνέψω. Πότε το μάθες? Πώς? Τυχαία, με βρήκε μία φίλη της μαμάς μου και μου τα πει όλα. Και πώς είσαι τώρα? Λένε ότι ο Θεός σου δίνει όσα αντέχεις. Εμένα μου δώσε ακόμη παραπάνω. Δεν ξέρω πώς θα τα βγάλω πέρα. Δεν έχω να κρατηθώ από τίποτα, έτσι νιώθω. Μην το λες αυτό. Πάντα θα έχεις εμένα. Όσο και αν δεν θες να τα ακούς. Άστο, Αντρέα. Μην τα ξαναλέμε αυτά, σε παρακαλώ. Με τη δειλία μου κατάφερα να σε χάσω. Και τώρα, εμείς και η κόρη μας. Κανένας δεν μου φταίει για όσα πάθαμε. Μόνο εγώ. Η μοναξιά μου και η περιφρόνηση της Δάφνης θα είναι τώρα πια η τιμωρία μου.
την ώρα που έφυγε η Δάφνη, είσαι κλεισμένος εδώ μέσα. Επιτέλους, πρέπει να μιλήσουμε. Δεν μένει τίποτα για μας τους δυο. Το μόνο καλό από αυτή την ιστορία είναι ότι τελειώσαμε. Απαλλάχτηκα από σένα και τους εκβιασμούς σου. Δεν μπορώ να καθίσω καθόλου πια σε αυτό το σπίτι. Δεν πρόκειται να πας πουθενά. Τώρα είναι που πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Έχουμε μόνο ο ένας τον άλλον. Δεν θέλω καμιά σχέση μαζί σου. Ούτε να σε βλέπω. Σε στενοχώρησε η κόρη σου και ξεσπάς πάλι πάνω μου. Και να ξέρεις ένα πράγμα. Δεν θα ψάξει μόνο η Δάφνη τις απαντήσεις για την Έλενα. Θα ψάξω κι εγώ ο ίδιος. Εσύ ναι, Δάφνη. Βαρέθηκα τις απειλές σας. Φτάνει πια. Κι έτσι και βεβαιωθώ ότι εσύ βρίσκεσαι πίσω από την εξαφάνισή της. Κανείς δεν θα σε γλιτώσει από τα χέρια μου. Ο Κλέος στενεύει γύρω μου. Και δεν μπορώ να το ρισκάρω άλλο. Πρέπει να δω την Έλενα απόψε κιόλας. Ό,τι είναι να γίνει, θα γίνει απόψε. Λοιπόν, γυρνάω Κύπρο. Δεν γίνεται να σε αφήσω να το περάσεις μόνη σου όλο αυτό. Θέλω να έρθω, να σε στηρίξω. Αν θέλεις να με βοηθήσεις, μείνε εκεί. Γιατί χρειάζομαι απαντήσεις. Ο Αχιλλέας μου είπε πως η μάνα μου είναι ακόμη ζωντανή. Ψάξε ό,τι μπορείς για αυτό το θέμα. Οκ, αλλά δεν είναι εύκολο. Γίνεται χαμός από χαρτούρα. Βάλε για λίγο στην άκρη το θέμα της Φωτεινής. Ψάξε μήπως βρεις κάτι για τους δικούς μου. Σίγουρα ο Αχιλλέας είχε φακελωμένους και τον Πέτρο και την Εύα και όλη την ιστορία. Εντάξει, θα το κοιτάξω. Έχεις περίπου ιδέα τι χρονολογία θέλεις να δω? Δες το 87, τη χρονιά που γεννήθηκα. Ίσως εκεί να υπάρχουν στοιχεία. Να σου πω, ψάξε και κάπου στο 92, ήταν τελευταία φορά που εμφανίστηκε η Έλενα. Από τότε δεν την ξαναείδαμε. Χάθηκαν τα ίχνη της για πάντα. Οκ, εντάξει, θα το κοιτάξω. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Καληνύχτα, Δάφνη. Και αυτή το 92, όπως η Φωτεινή, παράξενη σύμπτωση. Τα είδες τα δημοσιεύματα? Τι σκατά κάνει η Κρίστη? Δεν μπορώ να καταλάβω τι κακοήθειες είναι αυτές. Ο άνθρωπος είναι ένας κοινός μας φίλος. Και γιατί σαλιαρίζει με τη δικιά σου? Δεν φαντάζομαι να πιστεύεις στον κίτρινο τύπο. Εκείνο το βράδυ ήμασταν όλοι μαζί. Κάποια στιγμή που μιλούσανε, τους απομόνωσαν και τράβηξαν τη φωτογραφία. Καλά. Ελπίζω να μου λες αλήθεια. Γιατί η συμφωνία μας δεν έχει τελειώσει ακόμα. Και πότε θα τελειώσει, ρε Σιχαρά? Μου είχες πει ότι κάποια στιγμή θα έμενες έγκυος και επιτέλους θα έμεινα ελεύθερος. Να σου πω, εγώ θέλω πιο πολύ από σένα να μείνω έγκυος. Απλά κάποια πράγματα έχουν τους δικούς τους ρυθμούς. Χαρά. Δεν είμαι μόνος μου σε όλο αυτό. Πρέπει να ξέρω. Να σου πω, κάτσε στα αυγά σου και μην με πιέζεις. Και κοίτα, θέλω να φαίνεται ότι η Κρίστη είναι ευτυχισμένη στο γάμο της. Αυτό πρέπει να βλέπει ο Άλκης. Κατάλαβες? Είναι δυνατόν? Γιατί? Θα ήθελα μία άδεια για αύριο. Δεν θα μπορέσω να έρθω δουλειά. Είναι θέμα υγείας. Πρόκειται για ένα μέλος της οικογένειάς μου. Είναι σοβαρό, ναι, ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Είναι πολύ συγκινητικό να αποκαλείς το Μάνο μέλος της οικογένειάς σου. Συγγνώμη, έτσι είπαμε. Πάλι στο πόδι, εσύ τι θες να φτιάξεις? Έχω υπερένταση και θα φτιάξω ένα κέικ έτσι να μου φύγει λίγο το άγχος για αύριο. Πρέπει να ξεκουράζεσαι, Κάτια. Ναι, 10 λεπτά θα κάνω και θα το βάλω στο φούρνο. Δεν τρέχει τίποτα. Εντάξει. Πάω να αλλάξω και έρχομαι να σε βοηθήσω.
Τι έγινε? Έχασα την ισορροπία μου. Πονάς? Λοιπόν, πάμε να σε βάλω να ξαπλώσεις και παίρνω το μισό. Εντάξει, δεν είναι τίποτα. Μην ανησυχείς. Σε παρακαλώ, δεν ακούω κουβέντα. Έλα, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Τόσα πολλά ψέματα. Με πρόδωσε με τον χειρότερο τρόπο. Δηλαδή, όλο αυτό τον καιρό ψάχναμε για απαντήσεις που ήταν μπροστά στα μάτια μας. Δεν θα αντέξω άλλο χτύπημα, το λέω. Δεν ξέρω πια τι είναι πραγματικό και τι όχι. Αν, το τονίζω, αν υποθέσουμε ότι ξέρω ποιος είναι ο πατέρας της Δάφνης και αν μάλιστα ξέρω και που βρίσκεται, τι θα πρέπει να κάνω? Να της το πω ή να σωπάσω? Τώρα καταλαβαίνω κάποια πράγματα. Ο πατέρας σου βασανιζόταν πολύ από αυτό το μυστικό. Πας να του δώσεις ελαφρυντικά τώρα. Μακάρι να μπορούσα, αλλά... Όχι, όποια και είναι η δικαιολογία, δεν αρκεί. Μάρθα, φοβάμαι. Το μόνο που νιώθω μέσα μου είναι μίσος. Μίσος για αυτούς που με μεγάλωσαν. Είσαι πολύ φορτισμένη αυτή τη στιγμή. Και αυτό δεν είναι καλό σύμβουλο. Δεν μπορώ να τον συγχωρήσω. Ποτέ δεν θα το ξεπεράσω, το καταλαβαίνεις. Όλα θα γίνουν. Όλα. Αλλά τώρα είσαι... Είσαι πολύ απογοητευμένη, πολύ θυμωμένη. Γι' αυτό φταίει, γι' αυτό αισθάνεσαι έτσι. Μπορώ να μείνω εδώ. Δεν έχω και που άλλο να πάω. Τι λες? Και βέβαια μπορείς, το ρωτάς. Όσο θέλεις. Το σπίτι μου είναι και δικό σου σπίτι. Είσαι η δεύτερη κόρη μου. Σ' αγαπάω. Μαζί. Μαζί θα τα αντιμετωπίσουμε κι αυτό. Εντάξει. Θα σε βοηθήσω να ξαναβρεις τη χαρά στη ζωή σου. Θα δεις. Ευτυχώς οι ενδείξεις του Μάνου είναι καλές. Οπότε προχωράμε στη μεταμόσχευση. Πρέπει να κοιμηθείς όμως, ε. Θα προσπαθήσω. Δεν ξέρω, είμαι σε τρομερή υπερένταση. Θα σου χορηγήσουμε ένα ελαφρύ ηρεμιστικό και μια χαρά θα είσαι. Άντε, ακόμα. Ευχαριστούμε. Είμαι πολύ περήφανη για σένα. Κι εγώ για σένα, μαμά. Γιατί εγώ τι έκανα? Κοίτα, σίγουρα δεν σύμφωνο με την απόφασή σου να επιστρέψεις στο Κυριάκο, αλλά... Είναι πολύ συγκινητική η θυσία σου. Και θέλω να σου πω πως αγαπάω πάρα πολύ. Νιώθω ότι δεν σου το δείχνω αρκετά. Πάντα το ήξερα. Και σε παρακαλώ, μη μιλάς να με υποχαιρετάς, εγκυτεύω. Όχι, εντάξει, απλά καλύτερα να το ξέρεις. Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Όχι. Όχι, όλα θα πάνε καλά. Αύριο το πρωί θα ξυπνήσεις και θα είσαι τέλεια. Γεια σου, Κυριακό. Πού είναι η άντρη, πρέπει να της μιλήσω. Δεν είναι εδώ, έχει γυρίσει στην Πάφο. Στην Πάφο? Πότε έφυγε? Πριν λίγες μέρες. Τι σημαίνει? Τίποτα. Τίποτα δεν σημαίνει. Πώς τίποτα? Εσύ φαίνεσαι αναστατωμένη. Τι παραδόσα έχεις εσύ με τη μάνα μου? Είναι κάτι προσωπικό, δεν σε αφορά. Δεν μου τα λες καλά. Αλήθεια σου λέω, Κυριακό. Είναι προσωπικό. Θα την πάρω τηλέφωνο. Συγγνώμη που σ' αναστάτωσα. Πρέπει να πάω να τη βρω. Μπορεί να έχει και το μόρο μαζί της. Θεέ μου, κάνε να το βρω. Εξαιρετική ταινία. Οι βιογραφικές ταινίες συνήθως είναι πολύ δύσκολες. Έχω πολύ καιρό να δω μια καλή ταινία. Να κανονίσουμε να πάμε.
Φυσικά. Σ' αρέσει το σινεμά ή πολύ. Το σπίτι. Και σπίτι. Να μιλήσουμε. Δεν βλέπεις ότι είμαι απασχολημένη. Σε παρακαλώ. Η κοπέλα ήταν πολύ ξεκαθαρή. Δίνε. Κάνε καμιά δουλίτσα, αγόρι μου. Πήγαινε καμιά βόλτα. Σε ποιον νομίζεις ότι μιλάς. Σταματήστε! Σταματάρτη! Συγγνώμη. Με συγχωρείς ένα λεπτό. Τι στο διόλο κάνεις, ε! Γιατί με ενοχλείς! Ήρθα γιατί νοιάζομαι για σένα, Χριστή. Δεν μπορείς να βγαίνεις να πίνεις, να τρέχεις με ρεμάλια και να σε ξεφτυλίζουν οι φυλάδες. Και μπορώ και το κάνω. Και δεν θα δώσω λογαριασμό σε κανέναν, άκουσες. Αξίζουν πολλά περισσότερα. Χάνεις τον εαυτό σου. Αυτό άσε να το πει κανένας άλλος. Μπορείς να με κατηγορήσεις όσο θέλεις. Όμως σε παρακαλώ, μην ξεσπάς έτσι. Μην ξοδεύεσαι. Γιατί με κουβαλήθηκες εδώ, ε? Τώρα σε έπιασαν οι τύψεις. Ξέρω πόσο φταίω. Και έχω ενοχές για πάρα πολλά πράγματα. Και νομίζω ότι όλα αυτά τα κάνω για σένα. Τόσο μεγάλη ιδέα έχεις για τον εαυτό σου. Φταίω. Ακόμα και για το γάμο που αναγκάστηκες να κάνεις. Όμως δεν ήρθα εδώ πέρα από ενοχές. Αλλά από ενδιαφέρον. Ναι, ρε Κρίστη, από ενδιαφέρον. Νοιάζομαι για σένα. Σ' αγαπάω. Ακόμα σ' αγαπάω. Ευχαριστώ για την αγάπη σου. Τώρα μπορείς να γυρίσεις στη γυναικούλα σου. Κι εγώ στη ζωή μου. Τι στο διάλο κάνεις, μου λες! Συγγνώμη, μου λέει. Δεν ξέρω τι λέτες. Μπορούσε να με κοιτάει στα μάτια και να μου λέει τόσα ψέματα. Δεν είχε τύψεις, δεν είχε ενοχές. Το θέμα είναι να μην αρχίσεις τα ψέματα. Το πιο εύκολο μετά είναι να τα συνεχίσεις. Το ένα φέρνει το άλλο και τελικά γίνεται αδιέξοδη κατάσταση. Άσε με, ρε Μάρτα. Σε παρακαλώ πολύ. Είχε άπειρες ευκαιρίες να μου πει την αλήθεια. Αλλά αυτός προτίμησε τη βολή του. Ένας δηλός είναι, ένας προδότης που κοίταξε την πάρτη του. Ωραία, ξέσπασε. Σε καταλαβαίνω. Ξέσπασε. Είσαι ακόμα πολύ θολωμένη. Κάνεις λάθος. Πρώτη φορά βλέπω τόσο καθαρά. Πόσο ηλίθια ήμουν να μου λες. Τον κάλυψα για την εμπλοκή του στο κύκλωμα γιατί πίστευα ότι τον μπλέξαν άδικα. Πού να φανταστώ ότι ο χαρακτήρας του ήταν αυτός. Ότι η διαπλοκή ήταν κάτι φυσικό για αυτόν. Δεν ήξερες, κορίτσι μου. Δεν ξέρεις. Ξέρω. Τώρα ξέρω. Και μπορεί να πίστεψα στην αρχή τις δικαιολογίες του, να μην τον κάρφωσα στο σερέτη. Αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Όχι. Μην το κάνεις αυτό. Μην λειτουργήσεις σαν θερμό, γιατί θα το μετανιώσεις. Άσε πρώτα να ηρεμήσουν τα πράγματα και μετά... Μετά θα είναι αργά. Ποιος μου εγγυάται ότι δεν θα εξαφανιστεί. Ε? Η βιτρίνα του την άχτηκε στον αέρα, όλη η αλήθεια βγήκε στο φως. Τι τον κρατάει εδώ. Αν ήθελε να το βάλει στα πόδια θα το είχε κάνει. Αυτή τη στιγμή νιώθεις μέσα σου πολύ θυμό, πολύ αγανάκτηση, πολύ απογοήτευση και αυτά δεν είναι καλή σύμβουλη. Δάφνη, πρόσεξε. Η εκδίκηση θα σου γυρίσει μπούμεραγκ. Κάνεις λάθος, Μάρθα. Δεν είμαι ενθερμό, όπως λες. Αντί δεν το έχουν παγώσει, δεν το βλέπεις. Και γι' αυτό φταίει ο Πέτρος. Μπορεί να μην τον κάρφωσα γιατί λειτουργήσα συναισθηματικά, αλλά αυτό μας τελείωσε. Έλα, μάνα. Έλα, Κυριάκο μου, τι έγινε. Πήρες πίσω τη συγκατάθεσή σου για τη μεταμόσχευση. Μην αρχίσουμε πάλι τα ίδια. Πήρα την απόφαση μου και δεν αλλάζει. Σε πήρα να σου πω πως πέρασε πριν από λίγο από εδώ η Άννα. Ανήσυχη και σε ψάχνει. Τι τρέχει μετά αυτή. Τι να τρέχει. Ιδέα δεν έχω. Τι της είπες. Τι να της πω. Πως είσαι στην Πάφο. Εκείνη τι σου είπε. Σε ψάχνει για κάτι προσωπικό. Τι τρέχει. Ανακατεύτηκες πουθενά. Όχι, αγόρι μου, ιδέα δεν έχω.
Αφού έδειχνε τη τσίτα, τι συμβαίνει με αυτή? Τι να συμβαίνει, αγόρι μου? Τι σχέση έχω εγώ τώρα με την Άννα? Έλαντε, πότε δεν είχατε σχέσεις? Τώρα ξαφνικά σε ψάχνει τα προσωπικά της? Μάνα, μη μου το παίζεις αν ήξερε. Όχι, αγόρι μου, τι να τρέχει? Από πού και ως πού? Μήπως λόγω της μεταμόσχευσης ανακατεύσεις και την Άννα? Πας να εκμεταλλευτείς τη φιλία της Έλσας με την Κρίστη? Αυτό είναι? Καμία σχέση, καμία σχέση. Δεν έχω ιδέα για ποιο λόγο με ψάχνει η Άννα. Κοίταξε, κακομοίρα μου, αν μου κρύβεις κάτι, αλίμονό σου. Αφού σου είπα, αγόρι μου. Τέλος πάντων, θα δείξει. Η Άννα σε ψάχνει και με υποψιάζεται. Θεέ μου, τι θα κάνω τώρα? Τώρα κατάλαβα. Τώρα κατάλαβα γιατί με χώρισε. Νόμιζα ότι φοβήθηκε την ευθύνη της Ελπίδας, ότι του έπεσε βαριά, αλλά... Όχι. Όχι, δεν έκανε πίσω γι' αυτό. Τι εννοείς? Η Εύα τον εκβίαζε. Με το μυστικό της πατρότητας. Και μπροστά στο να αποκαλυφθεί η αλήθεια και να πληγωθείς εσύ, θυσίασε τη σχέση μας. Άλλη μία απόδειξη για το πόσο δειλός είναι. Δεν είναι έτσι. Ίσα-ίσα, αυτό που έκανε δείχνει ότι μπροστά σε σένα δεν βάζει κανέναν και τίποτα. Του μετράς πάνω από όλους. Ακόμα και από τον εαυτό του, για χάρη σου, θυσίασε τη ζωή του. Την ευτυχία του. Μάρθα, κόφτω. Κόφτω, σταμάτα να τον υπερασπίζεσαι, γιατί θα μαλώσουμε, στο λέω, να το ξέρεις. Απορώ πως δεν το βλέπεις. Από φόβο σε παράτησε για την αγάπη του για μένα. Αυτός ο άνθρωπος έχει μάθει να ζει μέσα στο ψέμα. Δεν είχε το θάρρος να είναι ποτέ αληθινός για την αλλάξει τώρα. Άρα είσαι αυστηρή. Γιατί έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει με τους ψεύτες. Όσο τους λυπάσαι, τόσο σε φλωμώνουν στο ψέμα. Δεν θα του χαριστώ άλλο, να το ξέρεις. Η παλιά, καλή, αθώα Δάφνη δεν υπάρχει πια. Κοριτσάκι μου, σε παρακαλώ. Θα σου πω κάτι. Ξέρω, αυτή τη στιγμή δεν μπορείς να μ' ακούσεις, αλλά θυμήσου το. Η εκδίκηση δεν βοήθησε ποτέ αυτό που την κυνήγησε. Δεν θα σε κάνει ευτυχισμένη. Σκέψου ψύχρεμα αυτό που σου λέω. Και θα δεις ότι έχω δίκιο. Δεν έχω να σκεφτώ τίποτα. Έστω και καθυστερημένα, εγώ θα κάνω αυτό που πρέπει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για αύριο. Ωραία. Ναι. Η Έλσα ανέβασε δέκατα. Δεν ξέρω αν μπορούμε να κάνουμε τη μεταμόσχευση για αύριο. Κυρία Εύα, τι δουλειά έχεις εδώ? Άσε μας μόνες. Έστω και καθυστερημένα, εγώ θα κάνω αυτό που πρέπει. Και τώρα οι δυο μας, Έλενα. Η Εύα ήρθε πριν λίγο. Τι έγινε? Συγγνώμη, πρέπει να φύγω. Θεέ μου, κάνε να προλάβω. Ποιος ξέρει τι σκοπό έχει? Δεν ήθελα να φτάσουμε μέχρι εδώ. Αλλά δεν μου άφησες άλλη επιλογή. Αν μια στις λίγες πάθει κάτι η Έλσα, δεν θα το αντέξω. Θα θέσω τέρμα στη ζωή μου. Το ίδιο θέλω να κάνεις κι εσύ. Θα τα καταφέρουμε, παπά μου. Ακούς? Όλα καλά θα πάνε. Πού είναι? Πού το έχεις? Άννα, τι γυρεύεις εδώ? Άντρε, κόφτω. Σε είδα με την Ντορέτα και το εγγόνι μου. Λέγε, πού το έχεις? Εδώ μέσα είναι ένα όνομα που δικαιολογεί τη συμπεριφορά μου. Δείτε το και θα καταλάβετε. Ποιος είναι? Πέτρος Κωνσταντίνου.